Χριστούγεννα. Είναι καθοδόν. Και πάμε λίγο να δούμε λίγο για αυτή τη γιορτή κάποια πράγματα και από ιστορική πλευρά και από λαογραφική πλευρά που μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ. Καταρχάς, η εορτή των Χριστουγέννων δεν εορταζόταν ανέκαθεν αυτονόητα. Δεν ήταν κάτι προφανές για τους πρώτους χριστιανούς. Αντιθέτως, οι πρώτοι χριστιανοί δεν τη γνώριζαν αυτή την εορτή. Ήρθε αργότερα. Γνωρίζει κάποιος πότε στην ουσία καθιερώθηκε η εορτή των Χριστουγέννων? Μαρία. Αν θυμάμαι καλά, έγινε στα μέσα του 4ου αιώνα. Έτσι, στα μέσα του 4ου αιώνα. Εκεί. Μέχρι τότε εορταζόταν και μαζί με τα Θεοφάνεια. Ναι, στην ουσία δεν αναφερόταν καθόλου. Ήταν τα Θεοφάνεια ως η πνευματική γέννηση του Χριστού, ως το σημείο το οποίο σηματοδοτεί την έναρξη του έργου του πάνω στη γη. Και οι πρώτοι χριστιανοί λοιπόν δεν γνωρίζουν τα Χριστούγεννα. Άλλωστε, οι πρώτοι χριστιανοί, ειδικά την εποχή που πρωτοδιαμορφώνεται ο χριστιανισμός, που ξεκινάει από την Ιουδαία και αρχίζει να εξαπλώνεται μέσω των εθνικών, δηλαδή των Ελλήνων, σε ολόκληρο τον κόσμο, δεν γνωρίζουν παρά ελάχιστες εορτάσιμες, όπως λέμε, ημέρες. Οι μέρες, δηλαδή οι εορτάσιμες για τους πρώτους χριστιανούς, είναι πολύ συγκεκριμένες. Οι γιορτές, οι δεσποτικές και αργότερα οι θεομητερικές, ήταν πολύ αργότερα, μετά το 2ο αιώνα. Που γνωρίζουμε τα στοιχεία, είναι ιστορικές πηγές. Μία πολύ χαρακτηριστική ιστορική πηγή είναι μία επιστολή ενός επάρχου από τη Βυθινία, ο οποίος απευθύνεται στον αυτοκράτορα Τραϊανό. Εκεί βρίσκουμε και εξαιρετικές πληροφορίες για τον τρόπο με τον οποίο η Ρώμη αντιμετωπίζει αυτό το νέο πολιτικό για αυτούς κίνημα. Γιατί για αυτούς ο χριστιανισμός ήταν πολιτικό κίνημα. Να κάνουμε μία διευκρίνηση, ότι στην ουσία οι Ρωμαίοι δεν είχαν θέμα με τις θρησκείες. Δεν ήταν το πρόβλημά τους οι θρησκείες. Δεν δίωκαν κάποια καινούργια θρησκεία, δεν ήταν αυτό το θέμα τους. Το θέμα τους ήταν η θρησκεία η οποία εμφανίστηκε, όπως ο χριστιανισμός, να έχει ένα έρισμα στο βάθος των χρόνων. Αν είχε έρισμα στο βάθος των χρόνων, αν είχε μία παλαιότητα στην ιστορία, δεν θα ασχολιόντουσαν. Ήταν κάτι καινούριο το οποίο συνδυάστηκε με συναθρήσεις που θεώρησαν ύποπτες. Δεν μπορούσαν όμως να βρουν τίποτα. Και αυτό φαίνεται από εκείνη την επιστολή του Πλίνιου προς τον Τραϊανό, ο οποίος γράφει μέσα χαρακτηριστικά, ζητάει συμβουλές. Λέει, δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό το θέμα των χριστιανών. Να τους κατηγορήσω και να τους στείλω στα βασανιστήρια απλώς και μόνο επειδή είναι χριστιανοί, ή θα πρέπει να συνοδεύεται η ιδιότητά τους με μια εγκληματική πράξη. Να κάνω διάκριση μεταξύ ενηλίκων-ανηλίκων, και ύστερα αρχίζει και περιγράφει τον τρόπο με τον οποίο εκείνος αντιμετώπισε τα περιστατικά που είχε με τους χριστιανούς. Και λέει, για παράδειγμα, ότι η δική μου μέθοδος ανάκρισης είναι να τους ερωτώ μία, δύο και τρεις φορές, και αν επιμείνουν και την τρίτη φορά ότι είναι χριστιανοί, τότε τους στέλνω στα βασανιστήρια. Δηλαδή, περιγράφει ο ίδιος πώς αντιμετωπίζει τον χριστιανό των πρώτων αιώνων. Ομολογεί όμως ότι δεν έχω διακρίνει βέβαια καμία πράξη παραβατική, και αυτό είναι το ερώτημα που θέτει στον αυτοκράτορα. Δηλαδή, αντιθέτως, αυτοί μαζεύονται, λέει, κάθε πρωί και κάθε βράδυ σε συγκεκριμένες ημέρες. Ποιες είναι αυτές για τους πρώτους χριστιανούς? Ποια ημέρα μαζεύονται? Ποια ημέρα θα ήταν η σημαντική για τους πρώτους χριστιανούς? Ξεκινάμε από τη μία των Σαββάτων, τη Βασιλίδα και Κυρία, που είναι η Κυριακή του Πάσχα, η μέρα δηλαδή της Ανάστασης, η οποία γίνεται του Κυρίου, ναι Μαρία, του Ηλίου, θα μας χρειαστεί αυτή η πληροφορία. Και στη συνέχεια αυτό καθιερώνεται για κάθε Κυριακή. Η πρώτη εορτή είναι η Ανάσταση. Στη συνέχεια είναι κάθε Κυριακή. Τι κάνουν κάθε Κυριακή? Δύο ακολουθίες κάνουν οι πρώτοι χριστιανοί. Το αναφέρει και ο Πλίνιος. Το αναφέρω σαν πηγή σημαντική, γιατί είναι αντίθετη. Δεν έρχεται από το κομμάτι των χριστιανών, έρχεται από το κομμάτι της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και είναι σημαντική. Έτσι. Και εκεί μάλιστα περιγράφει ότι οι χριστιανοί συναθρίζονται το πρωί και το βράδυ. Και μάλιστα το βράδυ, λέει, γευματίζουν. Πιθανότατα αναφέρεται ή στις αγάπες ή στη λογία του Αποστόλου Παύλου. Έτσι. Γιατί αυτή η επιστολή, φανταστείτε, ότι είναι των αρχών του 2ου αιώνα. Των αρχών του 2ου αιώνα είναι αυτή η επιστολή. Οπότε, εκεί περιγράφει τις ακολουθίες
και λέει ότι αυτό κάνουν οι πρώτοι χριστιανοί, μία πρωινή, μία ορθρινή ακολουθία, μία εσπέρεια όπου γίνεται και η Θεία Ευχαριστία, αυτό δεν το αναφέρει μέσα, αυτά είναι των χριστιανών, αυτό όμως που αναφέρει είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι το πρωί, λέει, όταν συναθρίζονται, δίνουν όρκους να μην απατούν, να μην μοιχεύουν, δηλαδή ομολογεί ο ίδιος ότι δεν κάνουν τίποτα παράνομο. Παρά τα αυτά, με κάποιον τρόπο έπρεπε να τους διώξει και έτσι ζητάει συμβουλές από τον Τραϊανό. Εκεί λοιπόν βλέπουμε πραγματικά τις πρώτες, κάποιες πρώτες μαρτυρίες για το τι κάνουν αυτοί οι πρώτοι χριστιανοί. Οι πρώτοι χριστιανοί, μην ξεχνάμε ότι στην πραγματικότητα αυτοί που κατάφεραν να εξαπλώσουν το χριστιανισμό, ποιοι ήταν, ποιοι τον εξάπλωσαν, ποιοι τον έβγαλαν από τα στενά. Οι Απόστολοι, ναι, οι Απόστολοι είναι αυτοί που κήρυξαν και μάλιστα δεν είναι τόσο οι Απόστολοι, για να τα λέμε όπως είναι, είναι ο Απόστολος Παύλος. Ο Απόστολος Παύλος είναι αυτός που έστειλε το χριστιανισμό έξω. Και μάλιστα γι' αυτό και θεωρείται από τους μελετητές η χριστιανική θρησκεία σχεδόν σαν μια θρησκεία του Αποστόλου Παύλου. Γιατί μην ξεχνάμε ότι την πρώτη πηγή για τον χριστιανισμό είναι η πρώτη προς Θεσσαλονικής επιστολή. Τα Ευαγγελία ήταν πολύ αργότερα. Ο Απόστολος Παύλος είναι αυτός που έχει αφήσει τις περισσότερες πληροφορίες για το πώς λειτουργούν οι πρώτοι χριστιανοί, άλλωστε εκείνος τους συντονίζει. Τους στέλνουν συνεχώς ερωτήματα. Του στέλνουν συνέχεια ερωτήματα, τι να κάνουμε για αυτό το θέμα, τι να κάνουμε για εκείνο το θέμα, και αρχίζει και συντονίζει τις λεπτομέρειες της ζωής του χριστιανού. Και πρέπει να ισορροπήσει ανάμεσα σε τι, στο παρελθόν του χριστιανού, και ειδικά αν είναι εθνικός, ο οποίος τη σέρνει επάνω του όλο το παρελθόν της αρχαιότητας. Με αυτό έχει μεγαλώσει. Οπότε αυτό πρέπει να το εξισορροπήσει. Και είδαμε εμείς, έχουμε δει πολλές φορές μέσα στη λογογραφία, ότι αυτό δεν έχει εξισορροπηθεί κατ' ουσίαν ποτέ. Μέχρι σήμερα το κουβαλάμε. Η εορτή των Χριστουγέννων θα μας το αποδείξει για ακόμα μία φορά. Για ακόμα μία φορά. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται την εποχή που ορίζεται πια η 25η Δεκεμβρίου, δηλαδή, όπως είπε η Μαρία πολύ σωστά, από τον 4ο αιώνα, από τις συνόδους, έτσι, από τον 4ο αιώνα και μετά, 25 Δεκεμβρίου, ως ημέρα γέννησης του Χριστού. Και μάλιστα, κάποτε είχε επιχειρηθεί να είναι και έναρξη του έτους. Έναρξη του έτους. Για τους πρώτους χριστιανούς, ως έναρξη του έτους ήταν τα Θεοφάνεια. Ούτε αυτό διατηρήθηκε. Γενικά θα σας πω ένα μότο που μπορείτε εύκολα να το θυμόσαστε, ότι όλες οι μεγάλες εορτές του 12 ημέρου κατά καιρούς υπήρξαν έναρξη του έτους. Και τα Χριστούγεννα και η 1η Ιανουαρίου η οποία παρέμεινε και τα Θεοφάνεια. Έτσι. Τι γίνεται ως προς την περίοδο που συναντάμε τα Χριστούγεννα, τι συμβαίνει σε αυτή την περίοδο σημαντικό για τους αρχαίους λαούς και τι σημασία μπορεί να έχει για την εορτή των Χριστουγέννων. Ποια περίοδος είναι πρακτικά, όταν λέμε 25 Δεκεμβρίου, πού βρισκόμαστε? Στο ηλιοστάσιο. Στο ηλιοστάσιο το χειμερινό. Και αρχίζει η άνοδος του ήλιου. Δηλαδή χειμερινό ηλιοστάσιο. Να μεγαλώνει το να φως. Να μεγαλώνει η μέρα ακριβώς. Αυτό για τους ανθρώπους, όπως έχουμε δει και στο θερινό ηλιοστάσιο, θυμόσαστε τι λέγαμε. Στο θερινό ηλιοστάσιο ήταν πάλι ένα κομβικό σημείο για τους ανθρώπους. Το ίδιο είναι και το χειμερινό ηλιοστάσιο. Έτσι. Γιορτάζουν ασφαλώς οι αρχαίοι λαοί ποιον? Τον ήλιο, όπως και αν τον λένε. Όπως και αν τον λένε. Οι Πέρσες τον λένε Μήθρα, οι Αιγύπτιοι τον λένε Όσυρη, οι Έλληνες τον λένε Απόλλωνα, ή πολλές φορές τον ταυτίζουν με τον Διόνυσο. Μάλιστα, η περίοδος των Χριστουγέννων θεωρείται η ημερομηνία γέννησης του Διονύσου. Δηλαδή, βλέπουμε ότι εκεί όλοι οι αρχαίοι λαοί συγκεντρώνουν τη λατρεία τους προς τον ήλιο. Γι' αυτό άλλωστε έχει μείνει. Προσέξτε, η λέξη Κυριακή ήταν ένα επινόημα των εθνικών, των Ελλήνων, των πρώτων χριστιανών. Και μετά υιοθετήθηκε ασφαλώς από τους πατέρες. Τι σημαίνει Κυριακή, πώς ήταν η αρχική ονομασία? Η αρχική ονομασία, όπως βρίσκουμε στις πηγές, είναι η ημέρα του Κυρίου Ηλίου. Του Κυρίου Ηλίου. Αυτό έμεινε στα αγγλικά ως Sunday, η ημέρα του Ηλίου δηλαδή. Το ίδιο πράγμα είναι η Κυριακή, στην ουσία είναι η μέρα του Κυρίου, πιανού Κυρίου για τους εθνικούς, του Ηλίου αυτών που αντικατέστησε, του Χριστού δηλαδή, που αντικαθιστά όλες τις ηλιακές θεότητες που εκείνη την εποχή εορτάζονται. Είτε η λατρεία τους βρίσκεται σε ακμή, είτε έχουν παρακμάσει και είναι απλά ένας απόϊχος από κάποιες παλαιές δοξασίες ή λατρείες. Έτσι. Τώρα,
υπάρχει, είπαμε το Μήθρα, είπαμε τον Όσυρη, θα μείνω όμως σε μία εορτή που γίνεται ειδικά στο χειμερινό ηλιοστάσιο, το Σατούρνος. Ο Σατούρνος, τώρα ποιος είναι ο Σατούρνος, έτσι, για τους Ρωμαίους. Σατουρνάλια. Σατουρνάλια, πολύ σωστά, είναι η εορτή των Ρωμαίων. Ναι, είναι ο Ρωμαϊκός Κρόνος, κατά κάποιο τρόπο πολύ σωστά. Δεν είναι ακριβώς ο Ρωμαϊκός Κρόνος. Θα ανοίξω μια μικρή παρένθεση, θα μας χρειαστεί, γιατί στα Σατουρνάλια πρέπει να σας πω σε προθύστερο σχήμα ότι σχεδόν ό,τι κάνουν στα Σατουρνάλια κάνουμε εμείς την πρωτοχρονιά. Μα τα ίδια ακόμα, η ανταλλαγή των δώρων, οι μεταμφιέσεις, ό,τι γίνεται στα Σατουρνάλια το έχουμε ακριβώς υιοθετήσει. Λοιπόν, τι είναι τα Σατουρνάλια για τους Ρωμαίους? Είναι η εορτή του Σατούρνους, έτσι. Ο Κρόνος, λέμε, με συντομία, είναι ο αντίστοιχος Κρόνος. Δεν είναι ακριβώς. Ο Κρόνος, εμείς γνωρίζουμε στην ελληνική μυθολογία ότι είναι ένας τιτάνας, ένας ανελαίητος τιτάνας, ο οποίος τρώει τα παιδιά του. Ο Σατούρνος, και υπό την επίδραση του ορφισμού, είναι στην ουσία ένας καλοκάγαθος άρχοντας, ο οποίος ταυτίζεται με τον ήλιο στη ρωμαϊκή λατρεία, με τον ήλιο. Αυτή είναι η διαφοροποίησή τους. Έχουμε τα Σατουρνάλια που γίνονται ακριβώς αυτή την περίοδο του Δεκεμβρίου, δηλαδή από 17 Δεκεμβρίου μέχρι 23 Δεκεμβρίου, λίγο αργότερα πήγε 25, δηλαδή πιάνουν όλες τις ημέρες του χειμερινού ηλιοστασίου, ενώ τα Κρόνια γίνονται καλοκαιράκι. Τα Κρόνια είναι μια άλλη κατάσταση. Τι συμβαίνει στα Σατουρνάλια? Στα Σατουρνάλια, λοιπόν, έχουμε τη λεγόμενη αντιστροφή των ρόλων. Είναι η εποχή που οι άρχοντες υπηρετούν τους δούλους. Αντιστρέφονται τα πράγματα προς τιμήν του Σατούρνους και μεταμφιέζονται οι άνθρωποι. Θα δούμε το γιατί. Μεταμφιέζονται, κάνουν μεταμφιέσεις, βγαίνουν στους δρόμους. Το ξέρουμε στη νεότερη παράδοση. Πού το ξέρουμε, Μαρία? Στα Κάλαντα έχουμε ζωομορφικές μεταμφιέσεις του 12ημέρου, έχουμε και στη νεότερη παράδοση. Ποιους έχουμε, για να θυμηθούμε μερικούς? Όπως η Τζαμάλια. Η Τζαμάλια έρχεται νωρίτερα. Πάμε στο 12ημέρο. Για θυμηθείτε. Τράκη, Πόντο, Θεσσαλία, Μακεδονία, μεταμφιέζονται. Μπράβο. Ρογκατσάρια. Ρεγκοτσάρια στη Θεσσαλία και τη Μακεδονία. Μωμόγερι στον Πόντο. Μπαμπαλιάριδες στη Θράκη. Τι είναι όλοι αυτοί οι ζώοι? Δεν είναι ακριβώς ζωομορφικές. Είναι θηριομορφικές μεταμφιέσεις. Θα δούμε. Κρατήστε το κι αυτό. Έτσι. Μεταμφιέσεις κάνουν στα Σατουρνάλια. Το ίδιο ακριβώς κάνουν προς τιμήν του Κρόνου. Τι άλλο κάνουν και έχει μείνει έως σήμερα? Ανταλλαγές δώρων. Την ημέρα εκείνη ανταλλάσσουν δώρα. Ο ένας με τον άλλον και εξυπηρετούν ο άρχοντας τον πλούσιο. Υπάρχει μια κοινωνική ισότητα, να το πούμε έτσι. Μια επιβάλλεται από το έθιμο μια κοινωνική ισότητα. Εμείς μέχρι σήμερα τηρούμε και τις μεταμφιέσεις, τηρούμε και την ανταλλαγή δώρων. Πλέον όχι ακριβώς στην 25η Δεκεμβρίου, αλλά στην πρωτοχρονιά, αλλά και γενικότερα κατά την περίοδο των Χριστουγέννων. Λοιπόν, πάμε να δούμε και ένα ακόμα στοιχείο. Τα Σατουρνάλια, λοιπόν, μας δίνουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Τα Σατουρνάλια, όμως, δεν είναι παρθενογένεις. Έχουν επιρροή. Και έχουν και αυτά επιρροή από ελληνική λατρεία του Διονύσου, αλλά και λατρεία του Απόλλωνα. Την εποχή αυτή του Δεκεμβρίου θεωρείται ως εποχή λατρείας και του Απόλλωνα και του Διονύσου για τους Έλληνες. Ειδικά, ως προς τον Απόλλωνα, γιορτάζουν τον φωτοδότη Απόλλωνα, τον Φαεσφόρο. Ποιος είναι αυτός? Αυτός που απεικονίζεται πάνω σε άρμα. Πάνω σε άρμα ο οποίος μοιράζει το δώρο του ηλίου. Αυτό βέβαια στη δυτική παράδοση εξέπεσε με το έλκυθρο του Αηβασίλη. Είναι στην ουσία μία προβολή αυτής της παλαιότερης εικόνας του Απόλλωνα, ο οποίος μετέτρεψε πια το άρμα του σε έλκυθρο, τα άλογα του σε ταράμπους και το δώρο του ηλίου σε ύλη. Αλλαγή τοπίου. Σε ύλη, ναι. Αλλάξαμε. Κάποτε ο ήλιος, είτε υπό τη μορφή της ζωτικότητας που δίνει πάνω στη γη και στα πλουσιοπάροχα δώρα του για την ζωή, είτε με αυτή τη μορφή, είτε με τη μορφή απλά της παρουσίας του μέσα στη φύση, ήταν ζωτικό. Ζωτική σημασία για τον άνθρωπο. Πλέον αυτό το έχουμε ξεχάσει, γιατί ο ήλιος πια δεν μας λέει τίποτα. Τον έχουμε αντικαταστήσει. Είναι φώτα, το έχουμε λύσει το θέμα. Οπότε τι μας νοιάζει? Όχι ο ήλιος, αλλά η ύλη. Αλλάξαμε πια. Τελειώσαμε.
Έχει αλλάξει εικόνα. Έχουμε κόψει πια το δεσμό αυτό, δεν θα επανέλθει εύκολα. Και τον κρύβουμε συνεχώς. Θα έρθει η ώρα που θα φανερωθεί, που θα πάει. Λοιπόν, και ας ολοκληρώσουμε λίγο αυτή τη σύντομη παρουσίαση, γιατί πραγματικά τα θέματα των Χριστουγέννων είναι πάρα πολλά και δεν καλύπτονται. Ας ολοκληρώσουμε τη σύντομη παρουσίαση με κάποια ακόμα στοιχεία, τα οποία τα συναντάμε σήμερα και δεν ξέρουμε ακριβώς πώς έχουν προκύψει. Για παράδειγμα, τα μελομακάρονα, το καραβάκι που είχαν οι παλιοί, το χριστουγεννιάτικο δέντρο, που θα το δούμε και σε λίγο πιο αναλυτικά. Όλα αυτά τα στοιχεία δεν είναι νεοείσακτα. Είναι από τα πολύ παλιά χρόνια. Τι είναι τα μελομακάρονα? Είναι οι αρχές. Οι μακαρονίες ή αλλιώς μακαρίες. Μοιάζουν πολύ με αυτό. Αυτές τις βρίσκουμε κυρίως βέβαια την εποχή των ανθεστηρίων, την εποχή δηλαδή για εμάς του Τριωδίου της Αρακοστής, αλλά είναι και οι μελιτόεσες, τις οποίες... Ακριβώς, τις οποίες τις έφτιαχναν και οι αρχαίοι για τα... Πάρα πολύ όμορφα και όχι μόνο. Και για τον Διόνυσο, είχαμε μελιτόεσες. Γιατί τις χρησιμοποιούσανε? Στην ουσία είχε αποτρεπτικό σκοπό αυτό το γλύκισμα. Ήταν αποτρεπτικό για τις ψυχές που θεωρούσαν ότι μπορούσαν να προκαλέσουν κακό όταν ανεβαίνουν στον πάνω κόσμο. Έχουμε τη δοξασία της ανόδου των ψυχών. Αυτή δεν υπάρχει ακριβώς στο 12ήμερο. Υπάρχει κυρίως Τριώδιο, Ανάληψη, εκείνη την εποχή. Αλλά βλέπουμε όμως ότι η μορφή των καλικατζάρων που έρχεται στην νεότερη παράδοση σχετίζεται με αυτές τις κύρες που λέγανε οι αρχαίοι στα ανθεστήρια, τις ψυχές που ανεβαίνουν από τον Άδη ή με τον Βυζαντινό του Βαβουτζικάριο. Όλα αυτά έχουν μία σχέση και είναι όντα τα οποία θέλει ο άνθρωπος να διώξει. Θεωρεί ότι δεν πρέπει να βρίσκονται σε αυτή την γη. Και έτσι... Ότι μπορεί να είναι και τα πνεύματα των παιδιών που... Ναι, υπάρχουν πολλές. Αυτό έχει και επιρροή από έξω, από δυτική παράδοση. Γενικά όλες αυτές οι δοξασίες, κατ' ουσίαν, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που επίσης μπορούμε να πούμε και για το θέμα των καλικατζάρων, είναι ότι σχετίζονται με όντα που ο άνθρωπος στην παράδοση δεν θέλει να βρίσκονται πάνω, τα φοβάται, και τι κάνει γι' αυτό? Αυτό που έκανε πάντα, που έκαναν πάντα οι λαοί. Μεταμορφώνονταν, παίρνανε μορφές, στην συγκεκριμένη περίπτωση, θηρίων, τεράτων, για να αποσοβήσουν το κακό. Με έναν τρόπο ομοιοπαθητικό, θα λέγαμε. Διώχνουν το κακό, μεταμορφούμενοι οι ίδιοι ως κακό και βάζοντας τους συνανθρώπους τους να τους διώχνουν. Γίνονται τελετουργικά, όπου πρέπει όλοι αυτοί να φύγουν, να απομακρυνθούν. Έτσι ώστε με αναλογική, όπως λέμε στη λαογραφία, μαγεία, έτσι έχουμε ξαναμιλήσει για την έννοια της μαγείας στη λαογραφία, πώς χρησιμοποιείται, με αναλογικό τρόπο να προκαλέσουν αυτό που παριστούν μέσα στο έθιμό τους. Χρήση.